Τέτοιο μανάβικο δεν έχετε ξαναδεί. Όσοι γνωρίζουν θα καταλάβουν πως πρόκειται για ευκαιρία. Η επιχείρηση αυτή είναι στο Λουτράκι, 84 χιλιόμετρα από την Αθήνα και μόλις 4 χιλιόμετρα από την Κόρινθο. Κύριος χώρος καταστήματος, 40 τετραγωνικά μέτρα. Πλήρης εξοπλισμένος και διαμορφωμένος για την βέλτιστη εμπειρία του πελάτη. Πέντε ψυγεία, 2 καταψύκτες, πάγοι για ξηρούς καρπούς και τα υπόλοιπα προϊόντα. Ειδικός χώρος παρασκευής με πάγκο και βρύση. Επαγγελματικός αποχυμωτής για φρέσκο χυμό πορτοκάλι. Διαθέτει αποθηκευτικό χώρο και εγκατεστημένο θάλαμο ψυγείο. Υπάρχει ειδικά διαμορφωμένος χώρος ξεκούρασης, σημείο πέρασμα γωνιακό με εξωτερικό χώρο και χώρο στάθμευσης. Το μανάβικο έχει σταθερή πελατεία, που το καλοκαίρι αυξάνεται ραγδαία λόγω της στρατηγικής τοποθεσίας του. Βρίσκεται στην κεντρική πλατεία του Λουτρακίου. Η πλατεία φιλοξενεί ξενοδοχεία, καφετέριες, γραφεία και καταστήματα ένδυσης. Νίκο, το κατάστημα φαίνεται ολοκένουργιο. Πες μας για την κατασκευή του, τι έχεις κάνει? Το κατάστημα από τους τοίχους, πάγκους, πόρτες έχουν φτιαχτεί όλα από ξύλο ξιάς. Τα έχω επεξεργαστεί όλα με τα χέρια μου, μασίφ ξύλα, τη διακοσμητική πέτρα. Να δώσει έτσι ένα χωριάτικο στυλ. Πολύ ωραίο. Υπάρχει μεγάλη απήχηση από τον κόσμο και από τους τουρίστες και από τους Έλληνες. Το έχουμε στήσει στο μαγαζί, δουλεύει πολύ καλά και θέλουμε να βρούμε κάποιον ο οποίος να μπορεί να το ανεβάσει ακόμη περισσότερο και να το εξελίξει. Και εγώ το δίνω για τον λόγο ότι έχω και κάποια άλλη δουλειά και κάνω. Ναι. Και θέλω να ασχοληθώ σοβαρά και με την άλλη δουλειά. Αυτός είναι και ο λόγος της πώλησής σου. Διαθέτει αεροκουρτίνα, σύστημα υδρονέφωσης, κάμερες ασφαλείας, τέντες περιμετρικά και ρολό ασφαλείας. Κυρία Μία, πείτε μας 2 λόγια για αυτό το κατάστημα. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Από τότε που ανοίξανε ήρθα πρώτη φορά και έμεινα εδώ. Τα προϊόντα τους είναι φρέσκα, πολύ ωραία και έχουν εξυπηρέτηση φανταστική. Όχι μόνο να παίρνουμε λαχανικά και φρούτα. Έχει και άλλα διάφορα που έχουν, λάδι έχουν πάρα πολύ καλό. Τα κρασιά είναι πολύ καλά που έχουν. Έχουμε κάτι γριτσινάκια που συνέχεια παίρνουμε και ο σύζυγος είναι γλυκαζούς, παίρνει πάρα πολύ γλυκά και εδώ. Έτσι, αν θα έρθω εδώ, συνέχεια δεν πρέπει να πάω στο σούπερ μάρκετ κάποια φορά. Ευχαριστούμε, κυρία Μία. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Για πληροφορίες καλέστε στο 69 88 62 69 33 και ζητήστε τον κύριο Νίκο.